Σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί, θα ήθελα να ευχαριστήσω εγκάρδια τον σεβασμιότατο κειμενάτη σας για την ευγένεια της προσκλήσεώς προς την ταπεινότητά μου να είμαι ο απόψινός ομιλητής στην σειρά αυτή των ομιλιών της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, και αν δεν κάνω λάθος είμαι για 15η φορά εδώ στην ωραία Νάουσα για να απευθύνουμε λόγο του Θεού και όπως προείπε ο Σεβασμιότατος για ένα θέμα που νομίζω ότι απασχολεί όλους μας. Σεβασμιότατες, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, ο κόσμος αυτός που ζούμε είναι όλο πόνος, πίκρες, θλίψεις, απογοητεύσεις, στενοχώριες, δοκιμασίες και δυσκολίες. Όπου να σταθείς, ό,τι να αντικρίσεις και ό,τι να ακούσεις, θα έχει σχέση με την αμαρτία, την αδικία και τον θάνατο. Φαίνεται σαν να έχει νικήσει τον κόσμο η πονηρία και το κακό, σαν να κυριαρχεί και εξουσιάζει ο δαίμονας, σαν να απομακρύνθηκε ο Θεός, να κουράστηκε, να βαρέθηκε τα συνεχή λάθη μας. Ο αόρατος Θεός σαν να στέκει πολύ μακριά ως βουγός και ηχός. Όμως, αγαπητοί μου, δεν είναι έτσι. Μπορεί να φαίνεται ότι νίκησε η κακία και υποδούλωσε τους πάντες, να φαίνεται ότι απουσιάζει ή ότι κρύβεται ο Θεός, αλλά δεν είναι έτσι. Δεν είναι λίγοι αυτοί που αντιστέκονται στο κακό, ούτε είναι λίγοι αυτοί που βρήκαν μέσα τους τον Θεό ή ακόμη μέσα στον πόνο, στη δυστυχία και στον κατατρεγμό. Ορισμένοι εύκολα σκανδαλίζονται από τη μη άμεση επέμβαση του Θεού στη ζωή τους. Ότι δεν τους ακούει, λένε, δεν τους προσέχει, δεν απαντά στα καυτά ερωτήματα που τους πνίγουν. Ο Θεός όμως που επιβλέπει τα δέντρα, τα φυτά, τα άνθη, τα στροφεία, τα στοθεία, τα ζώα, τα ζωήδια και έχει μετρημένες τις τρίχες της κεφαλής μας, λέτε να μην ενδιαφέρεται για τα παιδιά του. Η παρουσία του μπορεί να είναι αόρατη, σιωπηλή, διακριτική, ευγενική, νυφάλια και σιγαλή. Να μιλά στις καρδιές, να δίνει υπομονή, ελπίδα, χάρη και χαρά. Να μην αφήνει τη δαιμονοκίνητη απελπισία να κυριεύσει την ψυχή και να την καταταλαιπωρήσει πρόωρα. Έχουμε αυτή μου αγαπητοί έναν Θεό απρόσδοκο, όλο εκπλήξεις και κρυμμένα θαύματα. Να έρχεται την τελευταία στιγμή, εκεί που καθόλου δεν το περίμενες, εκεί που όλα είχαν σβήσει και είχαν χαθεί. Μακάρι όσοι υπομένουν, ελπίζουν, προσέρχονται, ακόμη και όταν δεν λαμβάνουν το προθούμενο. Ευλογημένοι όσοι ειρηνικά και ατάρακα αποδέχονται το θέλημα του Κυρίου, ακόμη και αυτόν τον φοβερό θάνατο. Πιστεύω πως αυτοί είναι οι πιο προνομιμούχοι στην αγκαλιά του Θεού. Το πιο μεγάλο θαύμα είναι η δυνατή αίσθηση της παρουσίας του Θεού στην καρδιά του πιστού, όταν δεν υπάρχει κανένα φως από πουθενά. Αν ο άνθρωπος, αδελφοί μου, φτάσει με τη χάρη του Θεού να μην απαιτεί τίποτε, να μην προσδοκά τίποτε, να μην τον φοβίζει η θανατηφόρα ασθένεια, είναι όντως μακάριος, αληθινό και εργαστικό τέκνο του Θεού. Αυτή η αταραξία, η ευφοβία, η εγκατάλειψη στον Θεό είναι πρόκληση του Παραδείσου.
Ο άνθρωπος που ξεγελάστηκε, δικράτηκε, πόνεσε, απογοητεύτηκε και στέκει και χαίρει στα πατήματά του, μαζί με τον Απόστολο Παύλο και ενδυναμώνεται στην ασθένεια και χαίρεται στα δεσμά του, έχει τη μεγάλη παραμονία, τη μοναδική παρηγοριά του Πανστενουργού Αγίου Πνεύματος, του γλυκύτατου Παρακλήτου που τα πάντα χορηγεί αένα. Είναι γεγονός και μεγάλη αλήθεια πως ο πόνος με τα προκάμια του έχει αγκαλιάσει σφιχτά όλους τους ανθρώπους της γης. Κανένας δεν μπορεί να του ξεφύγει. Γιατί άραγε τόσους πολλούς και αβάσταχτους πόνους? Γιατί να βασανίζονται αυτά παιδάκια και ανήποροι χέρι που στη ζωή τους δεν πήρεξαν ούτε μερμήγη και η ζωή τους όλη ήταν γεμάτη καλοσύνη, θυσία και προσφορά? Γιατί να μην παρεμβαίνει άμεσα ο Θεός? Γιατί να παρακολουθεί από μακριά τα τεχνοχήματα της κακίας? Γιατί να μην έχουμε μια δυναμική παρουσία του Θεού, να διαλύσει έγκαιρα τις ραδιουργίες των πονηρών, τα τεχνάσματα των δαιμόνων, τις καταστροφικές φυσικές τροπές? Γιατί να μην βλέπουμε τον Θεό και απλά να τον αφουγκραζόμαστε ή να τον υποψιαζόμαστε? Δύσκολο απάντητα ερωτήματα. Η ανθρώπινη λογική αντιδρά κάποτε βία στη θεϊκή αυτή στάση και δεν γίνεται κατανοητή και ανεκτή. Ο Θεός όμως δεν κινείται με τη δική μας κοντόφρονη λογική και συμφέρουσα προοπτική. Η αορασία, απουσία, σιωπή και ησυχία του Θεού ενοχλεί υπερβολικά τους ανυπόμενους που απαιτούν μια άμεση λύση δίχως άσκοπες καθώς λέγουν καθυστερήσεις. Η ανθρώπινη αυτή απέτηση έχει εγωισμό, ατομισμό, ανυπομονησία, φιλαυτία, αυτάπεια, ασέβεια, ανυπακοή, ιστεροβουλία, ιδιοτέλεια, νοσηρότητα και ανέπεια. Ο σύγχρονος άνθρωπος δυστυχώς έμαθε να μην περιμένει καθόλου. Αυτό έχει ως συνέπεια να ξεκλά τον εαυτό του με πρόχειρες λύσεις για να τον ικανοποιήσει όπως τώρα αμέσως. Η βιαστικότητα αυτή είναι μια επιπολαιότητα καταστροφική που δέρνει και τους νέους μας αλήθεια. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε πως δεν θα πούμε εμείς τι θα κάνει ο Θεός, πώς θα το κάνει και πότε θα το κάνει. Δεν θα μάθουμε εμείς τον Θεό να σκέφτεται όπως εμείς. Δεν θα του υπαγορεύσουμε πώς ακριβώς θα ενεργήσει. Ο Θεός πάντως δεν αγαπά καθόλου τη βιασύνη, τις πρόχειρες λύσεις, τα επιπόλαια παλώματα της στιγμής. Από μόνος του άνθρωπος θα είναι σε ένα διέξοδο, νομίζοντας πως με το μυαλό μπορεί να φτάσει στον Θεό και τον απορρίπτει. Η απόρριψη όμως αυτή δεν του προσφέρει καθώς θα περίμενε ελευθερία και χαρά. Η ζωή δίχως Θεό καταντάδει πόφορη, ασήκωτη και βαριά. Οι λογισμοί αθείας πικραίνουν, ζαλίζουν, αρρωσταίνουν, απελπίζουν τον άνθρωπο. Δίχως Θεό ο άνθρωπος αισθάνεται γυμνός, άδειος, φτωχός, αδύναμος και άθλιος. Η ζωή χάνει το νόημά της. Δεν ξέρει κανείς κατά που πορεύεται και κινείται. Είναι ένα παγκόσμιο πέλαγος δίχως ουσίδιο και πηξίδα. Δίχως Θεό όλα επιτρέπονται, λέει ο Σοφόκλης στο Γέσο. Έτσι ο άνθρωπος γίνεται αχαλήνοτος, επιτρέψτε μου να πω ξετσίκωτος, εσχρός, ασίδωτος και αυτοφυλακισμένος, αυτοτιμωρούμενος και αυτοπαγαζόμενος. Αντίθετα, αυτός που πιστεύει στον Θεό είναι ελπιδοφόρος και ας μην του πηγαίνουν όλα καλά στη ζωή. Είναι αισιόδοξος και ας είναι και ασθενής. Είναι με χαμόγελο και σου έρχονται όλα στραβά. Πέφτει και σηκώνεται,
λαθεύει και μετανοεί, συγχωρεί και συνεχίζει να προχωρά. Γνωρίζει τι θέλει, που πηγαίνει και γιατί ζει. Αυτό είναι σημαντικό. Γιατί αρκετοί δεν γνωρίζουν καλά ούτε γιατί ζουν. Η σχέση μας με τον Θεό είναι οπωσδήποτε ωραία και καλή, όμως δεν μπορούμε να πούμε πως δεν είναι ρηψοκίνδυνη, περιπετειώδης, τολμηρή και με αρκετά ρίσκα. Ορισμένοι έχουν μια λαθεμένη αντίληψη περί Θεού και επειδή τους βολεύει και αναπαύει, δεν την εξετάζουν βαθύτερα για να μην έχουν σε βαθύτερες περιπέτειες και χαλάσουν την εξωτερική επανάπαυσή τους. Η περιγραφή του θαύματος της κολυμβήθρας της Γηθεσδά έχει μία σχέση με το θέμα μας. Πολλοί πονεμένοι ασθενείς γύρω από την ιαματική κολυμβήθρα, που κανείς δεν γνώριζε πότε θα κατέβει ο άγγελος να ταράξει τα νερά της, ώστε ο πρώτος που θα εισέλθει να θεραπευτεί. Το φαινόμενο προσκρούει στη λογική μας. Γιατί να συμβαίνει έτσι και να δημιουργούνται τόσα δικαιολογημένα ερωτηματικά? Είναι γιατί ακόμη δεν μάθαμε να υπομένουμε, να καρτερούμε, να εμπιστευόμαστε, να ταπεινωνόμαστε, να μακροθυμούμε, να πιστεύουμε στο γεννηθήτο του θέλημά σου. Θέλουμε ένα Θεό του χερινού μας, να του κάνουμε ό,τι θέλουμε και όχι να μας κάνει ό,τι θέλει. Ο Θεός είναι πάντοτε πανταχού παρόν και τα πάντα πληρώνει. Δεν αναχωρεί, δεν φεύγει και δεν κρύβεται. Είναι πάντοτε παρόν, μα εμείς δεν τον παίρνουμε πάντοτε. Είναι απαραίτητη η καθαρότητα της οράσεως για να τον δούμε. Η αμαρτία μας φορά μαύρα γυαλιά και δεν μας αφήνει να τον δούμε. Ο Θεός μας είναι άπλητος, αξιοπρεπής, αξιοσέβαστος και αξιολάτρευτος. Ο μόνος αληθινός τριαδικός Θεός δεν φανερώνεται πρόχειρα στους χαζοευλαβείς, τους συναισθηματικούς, τους νοσηρούς εφάνταστους και τις αφελείς γυναίκες. Παρουσιάζεται μόνο όταν είναι ανάγκη, όταν πρέπει, κατά το θέλημά του και όχι κατά το θέλημά μας. Δεν εξοδεύεται ο Θεός εξαντλητικά. Σκοπός μας δεν είναι να δούμε εδώ και τώρα τον Θεό, αλλά να τον βιώσουμε αληθινά, δίχως περιττές καθυστερήσεις. Αξίζει να υπομένουμε στον ταπεινό μας αγώνα, να αγωνιζόμαστε επίμονα και επιμελημένα για την καθαρότητά μας που είναι απαραίτητη για τη βίωση και τη θέα του Θεού. Καλύτερα μία ασθένεια με τον Θεό παρά μία υγεία δίχως Θεό. Έτσι λοιπόν, μη φοβόμαστε την καθυστέρηση του θαύματος και για μας. Μπορεί να είναι καλύτερα έτσι. Σίγουρα ο Θεός γνωρίζει την κατάστασή μας πολύ καλύτερα από εμάς. Ο Θεός είναι και για μας και τα θαύματα είναι και για μας, αλλά η παρουσία Του και η πέρασή Του δεν είναι προσχεδιασμένα από εμάς. Η παρουσία του Θεού στη ζωή μας γίνεται πολλές φορές με πολλούς και διάφορους τρόπους και όχι με μία υποφροντική και φαντασμαγορική φανέρωση. Μία ανίδωτη εσωτερική ειρήνη, μία έκτακτη και συγκινητική κατάληψη, μία βαθιά αίσθηση και συναίσθηση της αμαρτωλότητός μας και της συγχωρητικότητος, τι άλλο είναι, παρά σημεία της γαληνιαίας παρουσίας του Θεού στη ζωή μας. Ο Θεός δεν είναι απλώς παροχέας της υγείας, της μακροζωίας, της ευζωίας, ακόμη και της επίγειας ευνασίας, αλλά αφοδοτήρας των ουράνιων δωρεών και χαρίτων και της σωτηρίας της αθάνατης ψυχής μας. Είναι ένα μεγάλο μυστικό που κρύβεται στο βάθος της ορθόδοξης πνευματικής ζωής. Να ζει ο πιστός την γλυκύτητα, την ωραιότητα και την ειρήνη της αιώνιας ζωής στα βάθη της ψυχής του, παρά τις πολλές εξωτερικές καθημερινές αντιξότητες. Είναι ανάγκη μεγάλη να αφρικνιστούμε αμέσως όλοι και να θέσουμε άλλες προτεραιότητες στη ζωή
να ζητούν κατά τον λόγο του Κυρίου τη Βασιλεία των Ουρανών και μετά θα προσθεθούν και όλα τα άλλα. Όσοι δεν έχουμε σωματικές σοβαρές παθήσεις, μπορεί να έχουμε σοβαρότερες πνευματική αναπηρία, ψυχική τύφλωση, καρδιακή αναισθησία κλπ. Θέλουμε να έχουμε έναν Θεό εύκολο, υπάκουο, πρόθυμο σε δώρα του χεριού μας, για να περνάμε καλά, ευτυχισμένα και μόνο τότε να τον ευχαριστούμε και να τον δοξάσουμε. Δεν του επιτρέπουμε να μας δοκιμάζει παιδαγωγικά, να μας μουθετεί αυστηρά, να μας προλαμβάνει από σφάλματα. Θέλουμε τη ζωή μας στα χέρια μας, να την κάνουμε εμείς ό,τι θέλουμε. Όταν τα πράγματα μας έρχονται βολικά, τότε λέμε πόσο καλός είναι ο Θεός. Όταν κάποτε ανατρέπονται, όχι μόνο τα βάζουμε μαζί του, άλλοτε θέλουμε σε πρώτη σχέση διόλου με αυτόν. Τον θεωρούμε σκληρό, φοβερό, αυστηρό και αδυσόπιτο. Ο Θεός μας σε καμία βυζαντινή εικόνα δεν χαμογελά. Σε κοιτά κατάματα, όλο ειλικρίνεια, όλο συμπάθεια. Δίχως ίχνος ύπνου, εκδικήσεως, απειλής, τρόμου, φόβου και κατατρέπου. Έχουμε έναν εκπληκτικό, μοναδικό, υπέροχο Θεό που μας ξαφνιάζει, που μας εκπλήσει, που μας κατασυγκινεί, που μας ταρακουνά και συγχρονίζει μεταμορφωτικά. Ας τον αφήσουμε να μας μιλήσει και να μας πει ό,τι θέλει. Αυτός και όχι ό,τι θέλουμε να ακούσουμε εμείς. Δεν είναι λίγοι αυτοί που λέγουν ότι ο Θεός κρύβεται ανεπίτρεπτα, σιωπά ασύστατα και κοιμάται αδιάντρεπα. Τον θέλουν όρθιο μπροστά τους, να τους υποστηρίζει, προφυλάει και προωθεί. Θεωρούν τον Θεό άδικο, να βγει να ανταμείψει, να αποδώσει δικαιοσύνη. Ο Θεός κινείται σε άλλους χρόνους οπωσδήποτε και βλέπει πολύ καλά, μακριά και σε βάθος. Δεν τον ξεγελά η εφήμερη καλωτικότητα, η ανιαρή καθημερινότητα. Είναι ανάγκη να νιώσουμε πως ο Θεός μας είναι αρκετά διαφορετικός από αυτόν που φανταζόμαστε. Η παρουσία του κακού που πλημμυρίζει τον κόσμο σήμερα δεν αναιρεί την παντοδυναμία και αγαθότητα του Θεού. Η παντοδυναμία του δεν σημαίνει επουδενή καταστρατήγηση της ανθρώπινης ελευθερίας, καταπατήσεως της μοναδικότητος και ιερότητος των ανθρώπινων προσώπων. Πίστη σημαίνει εμπιστοσύνη, πλήρες άθλημα στο θειοθέλημα, δίχως κουραστικούς ή κοσμικούς λογισμούς. Ο εξαίσιος Σαββάς Σάκος Ήρος δόξασε το Θεό που με μικρά φάρμακα τις πολλές και μεγάλες δοκιμασίες του χάρισε την απολευτική χαρά της οικίας. Υπάρχουν και σήμερα στην τόσο δύσκολη, οκνηρή και αντιαισθητική εποχή μας κρυφοί ήρωες, στο κρεβάτι του πόνου, με χρόνια νοσήματα, παιδάκια καρκινοπαθή, με καταπληκτική υπομονή, με μεγάλη ελπίδα στο Θεό, με θρηνή πίστη, δίχως παράπονο και εγωισμούς και λόγια κενά και φτωχά. Όλοι αυτοί μας μιλούν σιωπηλά για έναν Θεό προσωπικό, του οποίου αισθάνθηκαν το αναζωογονητικό χνότο και το παραμυθικό χάρτη. Έναν Θεό που επισκέφθηκε την εντός εισαγωγικών ατυχία τους, τη δυστυχία τους, την ανυπόγεια τους, τους έδωσε αναγεννητική δύναμη για μια ουσιαστική πορεία με βαθύ περιεχόμενο και υψηλό στόχο. Το αδύνατο σώμα παρουσιάζει δύναμη ψυχής και η σωματική ασθένεια φανερώνει ψυχική υγεία και σταθερό κανονικό προσανατολισμό. Είναι ένα μυστήριο απίθανο ο Πανάγαθος Θεός μας.
Πεθαίνει μιας μητέρας άπιστης στο κοριτσάκι της στα χέρια της, που τη ζητά το μικρό κορίτσι να προσευχηθεί γι' αυτό. Προσευχόμενη, φεύγει από τη ζωή το παιδί. Η μητέρα δεν υπάρχει τόσο να χαίρεται, γιατί έχει βρει την πίστη που της την δίδαξε το άρρωστο παιδάκι της. Έχουν γραφεί και υποθεί πάρα πολλά, γιατί να υπάρχει τόσος πολύς πόνος, κακία, αδικία, ανισότητα, ανισορροπία, αταξία, ανταγωνιστικότητα, μοχθηρία, φιλοδικία και συνοφωνία στον κόσμο. Γιατί, όπως είπαμε, να ταλαιπωρούν για παιδάκια, αθώοι και δίκαιοι, ο Θεός της αγάπης και της δικαιοσύνης, πώς επιτρέπει να βασανίζονται τόσο πολύ τα αγαπητά παιδιά του. Η λογική αντιδρά εκβιασμένα. Καμιά απάντηση δεν ικανοποιεί τέλεια, καμιά συμβουλή δεν παρηγορεί. Μέσα στο μεγάλο πόνο δεν ωφελούν τόσο τα δυνατά και παχιά λόγια, όσο η μεταδακτήων ταπεινή δέηση, προσέγγιση του θείου δέους και της ουράνιας παραμυθίες. Η τίμια, διακριτική, ειλικρινής και εγκάρδια συμπόνια με τους αδελφούς μας, τις ώρες των μεγάλων πόνων, είναι μία ενισχυτική. Η καλύτερη απάντηση στις απορίες και τα ερωτήματα των πονεμένων είναι η ίδια η φωνή του Θεού μέσα τους. Μόνο αν καταφέρει ο άνθρωπος να αποδεχτεί το θέλημα του Θεού μέσα του, μόνο τότε θα απελευθερωθεί από δίκαιους ορισμούς που τον καταπονούν και τον κουράζουν. Δεν είναι εύκολη, θα πρέπει να πούμε, η αποδοχή του Θείου θερήματος, ενίοτε φαντάζει ακατανόητη, κυρίως για τους ταπεινούς ανθρώπους. Αν με τη βοήθεια του Θεού ο πιστός δεν επιτρέψει στον εαυτό του να νικήσει, να απογοητευτεί, να απομονωθεί και να μελαγχολήσει, τότε μπορεί να ζήσει μια χαρισματική κατάσταση πλούσια σε αγιοπνευματικής χάριτος. Ταπεινωμένος από τον πόνο να βιώσει τη μεγάλη χαρά της παρουσίας του Θεού στη ζωή του και ότι ο μοναδικός σκοπός της ζωής δεν είναι αδελφοί η καλοπέραση, η υγεία και η μακροζωία, αλλά ο ουσιαστικός σύνδεσμος μαζί του, η εν-Χριστώ ζωή. Η μεγαλύτερη επιτυχία, το πιο υψηλό κατόρθωμα, είναι να αποδεχθούμε έναν Θεό εντός εισαγωγικών, ανίσχυρο, αδύναμο, νικημένο, σταυρωμένο, άδικο και σκληρό. Μέσα στη δοκιμασία, τον πόνο, τον θάνατο, τον κατατρεγμό, βρίσκεται κρυμμένο το χέρι του Θεού να ευλογεί, να θοπεύει, να παραμυθεί, να νουθετεί και να ανυψώνει προς τα ψηλά. Η παρουσία του Θεού στη ζωή μας την ιεροποιεί και οροποιεί. Η παρουσία του μας συνετίζει, προβληματίζει, ταπεινώνει και κατανύσει. Οι σχέσεις μας με τους άλλους πάβουν να είναι ανταγωνιστικές, εξουσιαστικές και απόλυτες. Γίνονται ανεκτικές, αδελφικές, αλληλέγγυες, αγαπητικές. Η απομόνωση, η μοναξιά, ο ατομισμός και το κλείσιμο στο καβούκι του εγώ μας αποτελούν αιχμαλωσία, φυλακή, βάσανο και δράμα. Η μοναξιά του σύγχρονου ανθρώπου είναι σκοτεινή, μαύρη, πικρή και σκληρή, γιατί είναι άθεη και αφιλάνθρωπη. Αισθάνεται κανείς την κόλαση, άφωτος, διψασμένος, να μην μπορεί να αναστάνει, να κοντεύει να τρελαθεί. Η οδυνηρή μοναξιά μαστίζει νέους και γέρους, γιατί δεν έχουν την παρέα του Θεού και τη συμφιλίωση με τους αδελφούς τους. Η αποστασία από τον Θεό έφερε πολλά ψυχικά νοσήματα, όπως διχασμούς, μειονεξίες, φοβίες, αϊρνίες, έμονες ιδέες, παρατηρήματα, εφιάλτες, πανικούς και το χειρότερο μελαγχολίες. Έτσι η ζωή των πονεμένων αυτών ανθρώπων είναι γεμάτη από ανησυχία, αγωνία, δυσφορία, ψυχική
ψυχική ταλαιπωρία, πανικό, ταραχή, νευρικότητα, άγχος, φόβο και τρόμο. Τα νοσήματα αυτά συνήθως είναι δυσκολοθεράπευτα και η καλύτερη λύση δεν είναι φούκτες γλυκοφαρμάκων. Χρειάζεται πολλή υπομονή, μεγάλη ταπείνωση, θερμή προσευχή, μυστηριακή ζωή, συμβουλή έμπειρου και διακριτικού πνευματικού πατρός. Η καθυστέρηση της θεραπείας συχνά δημιουργεί μία ψυχολογική κατάβαση στον άνθρωπο. Δεν θα πρέπει όμως κανείς εύκολα να το βάζει κάτω. Ο Θεός υπάρχει για όλους. Όλους τους ακούει. Αν καθυστερεί να απαντήσει, και σημαίνει ότι δεν ακούει καλά. Ο Θεός μας πολύ μας θέλει να είμαστε γνήσιοι, ατόφοι, ακέραιοι, ντόπιοι και ειλικρινείς, μαζί Του και με τους συνανθρώπους μας. Απεχθάνεται ο Θεός μας την κακομοιριά, την ταπεινοσχημία και ταπεινολογία, την ψευτοευλάβεια, τη χλιαρότητα, τα μεσουδέσμικα πράγματα, να υποκρινόμαστε ευσέβεια και να επιδεικνύουμε μια δίθεν αγιότητα, είναι ό,τι το χειρότερο. Είναι ανάγκη να προσφέρουμε αυθόρυφτα αυθεντική αγάπη και αμόλευτη αλήθεια. Αγάπη είναι αλήθεια, γιατί χωρίς αυτή γίνεται συναισθηματική ή κανάλωτη ψυχολογία. Αλήθεια πάλι με αγάπη, γιατί δίχως την αγάπη η αλήθεια γίνεται αρκετά σκληρή, αφιλάνθρωπη, φανατική και τιμοπόλεμη. Η αγάπη δεν είναι απλά μία χαμογελαστή καλοσύνη, αλλά μία συνεχής έξοδος από τον εγωιστικό τομισμό, μία εκένωση και μία θυσία. Να έρθουμε και να πάρουμε τη θέση του πολεμένου, του αναγκεμένου, του δυστυχισμένου, και όχι να διδάσκουμε και να συμβουλεύουμε από ψηλά, άνετα, ως επαγγελματίες ιεροκήρυκες, επαναλαμβάνοντας ένα γνωστό ποίημα περί υπομονής. Χρειάζεται κατανόηση, καρδιακή συμμετοχή, άγγιγμα ψυχής, δύναμη, προσοχή, διάκριση και σεβασμός του όποιου άλλου. Σχέσεις ανηλικρινείς, βασισμένες στην παραποίηση, την παραπληροφόρηση, τη διπλωματία και το ψέμα, δεν θα έχουν μακρά διάρκεια. Η δηλία και την ομολογία της αλήθειας έχει κόστος. Είναι γεγονός πως μόνο η ακέραια αλήθεια ελευθερώνει τον άνθρωπο και εμπνέει εμπιστοσύνη. Η αλήθεια όμως θέλει καλό τρόπο στην κατάθεσή της, ευγένεια, καλοσύνη και ανθρωπιά. Διαφορετικά τραυματίζει και πληγώνει, τρομάζει και καθυλώνει τον άλλο. Γι' αυτό πάντοτε πρέπει η αλήθεια να πηγαίνει με την αγάπη και η αγάπη με την αλήθεια. Ο γέροντάς μας έλεγε ενός μονοτετρίτη συχνά μας έλεγε «Αν δεν μπορέσετε να γίνετε πνευματικοί άνθρωποι, τουλάχιστον να γίνετε ευγενείς». Η ευγένεια είναι το πρώτο σκαλοπάτι της πνευματικότητας. Όχι σαν δυτικός τρόπος εξωτερικού φερσίματος, αλλά ως εσωτερική κίνηση συναλληλίας, αλληλοπεριχωρήσεως και αλληλοσεβασμού. Δίχως καμιά αμφιβολία, ένας καλός λόγος και μια καλοδιάθετη παρουσία ενισχύουν σημαντικά ένα δυσκολεμένο συνάνθρωπο και του μειώνουν αρκετά το βαρύ και ψυχρό αίσθημα της αφόρητης μοναξιάς. Η αγάπη και η αλήθεια, σαν δύο ελεήμονα χέρια, ανασηκώνουν τον πεσμένο και δεν τον αφήνουν χάμω να σκοτίζεται και να πεμπίζεται. Θα συμφωνήσετε, πιστεύω μαζί μου, πως έναν κόσμο μεγάλης πληροφορήσεως, ενημερώσεως, μετακινήσεως, κοσμοσυρωής και προβοής, υπάρχει άφθονη μοναξιά σε όλες τις ηλικίες. Η μοναξιά αποτελεί πλέον ένα μεγάλο βάσανα και ένα φρικτό μαρτύριο. Νέοι άνθρωποι προσπαθούν να ξεγελάσουν τον εαυτό τους στην πολύωρη ενασχόληση με το διαδίκτυο, τα αλκοολούχα ποτά, τις εφημερές θέσεις κλπ. Η αγνότητα της αγάπης μας θα μας δώσει χρόνο και υπομονή να συναντηθούμε με τους μοναχικούς και ανέραστους αυτούς νέους που δεν αγαπούν αυτή τη ζωή
και βέβαια τους ικανοποιεί και χαροποιεί, αλλά δεν έχουν κάτι καλύτερο να κάνουν αφού δεν τους το είπαν και δεν το έδωσαν να το πιστέψουν. Για να δώσουμε όμως πρέπει να έχουμε. Ο Κύριος είπε στους μαθητές του να προσεύχονται, να τους προστίθεται πίστη. Η πίστη αυξομοιώνεται ανάλογα με τη ζωή που ζούμε. Χρειάζεται η δική μας διάθεση και προαίρεση για την πίστη. Η πίστη δεν λειτουργεί μαγικά. Η πίστη τελικά είναι δώρο Θεού στον άνθρωπο. Έχοντας πίστη, ο άνθρωπος μπορεί να βοηθήσει τον συνάνθρωπο. Δεν μπορεί να τον πείσει ασφυκτικά να πιστεύει. Μπορεί όμως να του δημιουργήσει μία απορία, μία αναζήτηση, να του χαρίσει μια ελπίδα, ένα κάποιο φως. Αν φυσικά αυτή την πίστη, την ελπίδα και του φως τα έχει ο ίδιος μέσα του, τα βιώνει και τα χαίρεται αληθινά. Ένας αληθινός πιστός είναι, θα λέγαμε, ένα φορτισμένο, δυναμικό κύτταρο μέσα στην κοινωνία που μπορεί να γίνει Ευαγγελιστής χαράς, κηρύκας της χάριτος, Απόστολος της αγάπης, ταχυδρόμος της ελπίδος, θεραπευτής, ελευθερωτής, νικηφόρος σταυροφόρος. Με τη σεμνότητά του, την ταπεινότητά του, τη γνησιότητά του, την εμπιστοσύνη του στον Θεό, τη θερμή προσευχή του μπορεί να γίνει σιωπηλός ιεροκήρυκας και χαριτωμένος ιεροπόστολος. Είναι ανάγκη οι χριστιανοί μας να εμφανίζονται από αυτό το εκκλησιαστικό πνεύμα, ώστε να κάνουν ζωντανή τη μαρτυρία της παρουσίας του Θεού στον κόσμο, που διψά πολύ και ιδιαίτερα σήμερα και εκκλησιότητα. Πιστεύω πως θα συμφωνήσετε απόλυτα μαζί μου, αγαπητοί μου, ότι ο κόσμος μας έχει πολύ κουραστεί από τα πολλά και ξερά λόγια. Δεν κατανοεί το μυστήριο της έδρας σιωπής, του λόγου της συνομονιότητας κατά του να πάει σαν τον Σύρο. Οι άνθρωποι σήμερα θέλουν να καταθέτουν πάντοτε λόγο για όλα. Νομίζουν πως όλα τα ξέρουν και πως για όλα μπορούν να έχουν γνώμη. Έτσι συγκινείται κανείς όταν συναντά ηθελημένα σιωπηλούς ανθρώπους που αποφεύγουν τα τυποποιημένα, τα τετριμένα, τα φθαρμένα λόγια με τις εύκολες συμβουλές και τις συνεχείς υποδείξεις. Προτιμούν να στραφούν με δάκρυα στην προσευχή, στην επίκληση του παρακλήτου πνεύματος, τη λύση να δώσει ο Θεός και όχι δική τους εμπειρία και εξυπνάδα. Έτσι, δίχως να το καταλαβαίνουν καλά-καλά, οι ίδιοι τους συνδέουν με την πηγή της ζωής, του φωτός και της αλήθειας, των σταυροναστηθέντα Χριστό. Η παρουσία του Θεού στη ζωή μας υπάρχει στις μορφές ουσίων ανθρώπων. Όχι μόνο ρασοφόρων, που μερικές φορές ζουν γύρω μας, δίχως να τους αντιλαμβανόμαστε πάντοτε. Δεν παρουσιάζουν εξάρσεις, προκλήσεις, εντυπωσιασμούς και αθρότητες. Ζουν ησύχια, αθόρυβα, άφωτα, σεμνά, τίμια, καλοκάρδα, αδιαφήμιστα, πρόσχαρα, πρόθυμα, φιλότιμα, ταπεινά, νυφάλια, ισόρροπα και μετρημένα. Ορισμένες φορές τους αναγνωρίζουμε όταν φεύγουν από αυτή τη ζωή. Τότε κατανοούμε ότι ο κόσμος στοχαίνει από ανθρώπους αληθινούς. Λυπούμεθα για τη μόνιμη αναχώρησή τους, αλλά και χαιρόμεθα γιατί σίγουρα αναπαύονται συλλογικά στην αγκαλιά του Θεού. Ένας λαχιοπόλης στη Θεσσαλονίκη, χρόνια τώρα, μαζί με τα λαχεία, χαρίζει ψυχοφελή βιβλία και αστολιρωνεύονται οι συμπολίτες του. Ένας μανάβης στην Ξάνθη μοιράζει στους τοπούς δωρεάν ζευγαρικά. Ένας μπακάλης στην Καστοριά μοιράζει απρόθετα τα περισσεύματα του πλούτου του. Μια γιαγιά στην Κρήτη δεν γνώρισε κακό άνθρωπο σε όλη της τη ζωή, λέει, και το εννοεί, γιατί είναι ίδια καλή. Ένας παπάς στην Αθήνα ζητιανεύει στους πλούσιους και να δίνει στους φτωχούς. Αυτοί, αγαπητοί μου, βασκούν τον κόσμο. Αυτοί επιμηκύνουν το έργο του Παναγάπη Θεού. Ο Θεός μας, ο Θεός του ελέους, της αγάπης, της φιλανθρωπίας και των εκτιμών, ο Παντελήμων και Πανάγραφος Θεός,
δεν είναι απλά μια ωραία ιδέα, μια ευκρινμένη έννοια, μια μεγάλη δύναμη, μια ανθρώπινη επινόηση, έστω ο ανώτερος αρχιτέκτονας, ο αρχιτέκτονας του σύμπαντος, ο ανθρωπιστής θεολόγος, ο ιδρυτής μιας υπέροχης θρησκείας. Ο Θεός μας είναι η σαρκωμένη αγάπη, η όντως αλήθεια και ζωή, η μοναδική τέλεια ύπαρξη. Καλούμεθα τη ζωή του να την κάνουμε ζωή μας, να τον μιμηθούμε, να τον έχουμε πρότυπο και πηγή εμπνεύσεως. Σύγχρονες ειρήνες θέλουν ξανά να σε εμπνεύσουν από εκ νέου με ελκυστικά τραγούδια αθείας για απελευθέρωση από έναν Θεό την άσχη που θέλει πολλούς άνθρωπους, υπηρέτες εθνικές, ακολούθους και επιθυμούντες, οπαδούς και ερωτερικούς. Είναι ανάγκη να οξύνουμε την πνευματική ακοή και όρασή μας για να ακούσουμε και να δούμε τα σημεία του ουρανού στη ζωή μας, για αναθέρμανση της πίστης, επανέφραση της προσευχής, επαγρύπνηση προς μετάνοια, μεταμόρφωση, αναγέννηση και αναγέννηση του Θείου μας και διάλογο με τον ζώντα Θεό, που πάντοτε αναμένει την επιστροφή μας στην αγκαλιά του για να μας καταφυλίσει όπως τον άσο του Υιό. Είναι γεγονός πως πολλοί από εμάς θα θέλαμε το Θεό πιο δυναμικό, πιο άμεσο, πιο πάνω, πιο αποτελεσματικό στις νίκες κατά των εχθρών μας, των αντιδίκων μας, των ειρωνευτών μας, των επιβουλευτών μας. Θα επιθυμούσαμε έναν Θεό κυρίαρχο, εξουσιαστή, καταστροφέα των ασεβών αρνητών και αντιπάλων του. Έτσι και εμείς τότε θα κυκλοφορούσαμε με το κεφάλι ψηλά, υπερήφανοι για τον πανίσχυρο Θεό που ακολουθούμε, προνομιούχοι για τον Θεό που έχουμε. Όμως, αν καλοσκεφτούμε, εμβαθύνουμε και προσέξουμε, θα δούμε ότι μέσα από τις δοκιμασίες μας έχουμε την πραγματική αίσθηση της μικρότητός μας και της μεγαλοσύνης του Θεού Πατέρα. Παρά τις όποιες κατακτήσεις, επιτυχίες και νίκες, ο άνθρωπος παραμένει μικρός για να διατηρείται στην ωραία ασφάλεια της Αγίας Ταπεινώσεως. Η μεγαλειότητα της μεγαλοσύνης του Θεού υπάρχει και μέσα στις νομιζόμενες από εμάς ήττες του. Καλούμεθα, επαναλαμβάνω, αγαπητοί μου, γιατί έχει μεγάλη σημασία, να υποψιαστούμε τον πραγματικό Θεό της Ορθοδόξου πίστεώς μας και όχι ένα Θεό ανάμεσα στους θεούς των θρησκειών και των ανθρωπίνων κατασκευών και φαντασιών. Είναι πράγματι, αδελφοί μου, ένα συγκλονιστικό σκάνδαλο ο Θεός που μας παρουσίασαν κάποτε οι ιεροκήρυκες, οι κατηχητές, οι δάσκαλοι με τα θρησκευτικά βιβλία στα σχολεία και οι ευσεβείς γονείς στα σπίτια μας, ως ένα Θεό παντοδύναμο και πανίσχυρο, τώρα να απουσιάζει, να σιωπά, να κρύβεται από σεισμούς, πυρκαγιές, ναυάγια, αυτοκινητιστικά δυστυχήματα, θανάτους παιδιών και νέων. Η επικράτηση του κακού, η επιβράβευση της κακίας, η άνοδος των ανάξεων, η ευημερία των άτομων, η ανάδειξη των παρανομούντων, γεμίζουν τον νου του ανθρώπου πικρούς γοητισμούς, παραζάλη, αθυμία και στενοχώρια, αίσθηση εγκατάλειψης, απουσίας του Θεού. Γιατί δεν μιλάει επιτέλους αυτός ο Θεός, γιατί δεν παρεμβαίνει, γιατί δεν παρουσιάζεται. Δεν περίμεναν ποτέ αυτή την εγκατάλειψη από τον Κύριο και Θεό τους, τον ουράνιο Πατέρα τους. Όμως, ο Θεός υπάρχει σε πείσμα όλου των αντιχρονών του. Υπάρχει σε όλες τις αιστείες του άφρου πόνου της πιο υψηλής ανθρώπινης τραγωδίας. Υπάρχει όχι ασφαλώς ως δημιουργός και έθρος του κακού και του πόνου, όχι ως ένας ανεύθυνος θεατής του ανθρώπινου πόνου, αλλά ως ένας πατέρας που πονά και προσδοκά. Πονά για την κατάργηση της ελευθερίας που έδωσε ο ίδιος απλόχερα στα αγαπητά του τέκνα, για την αμετανοησία παρά τις δοκιμασίες των παιδιών, για την αγάπηση των παθών και της κακίας και όχι των αρετών
και της ευλογημένης και πρόσιμης πνευματικής ζωής. Γιατί άρα δεν μας παιδεύει ο Θεός, δεν μας αγαπά, γιατί μας έπλασε, δεν είναι παντοδύναμος, δεν είναι δίκαιος, μας τα είπε από νωρίς, ξεκάθαρα, με κάθε σαφήνεια και κάθε ακρίβεια. Ο δρόμος που θα ακολουθήσετε θα είναι στενός και ανηφορικός. Θα οδηγήσει όμως σε άπλα και σε επιχωρία. Ο πλατής δρόμος που ακολουθεί ο πολλής κόσμος θα οδηγήσει σίγουρα σε κρεμό. Διαλέξτε και πάρτε. Ο Χριστός μπορούσε να αποφύγει τη σταύρωση. Δεν τον έκανε. Στο Σταυρό του γράφουμε ο βασιλεύς της δόξης. Ο Χριστός δοξάστηκε στο Σταυρό. Έμβλημα του χριστιανισμού είναι ο Τίμιος Σταυρός του Χριστού. Αυτό έχει μια ιδιαίτερα μεγάλη και σημαντική σημασία. Μερικοί σήμερα μοντέρνοι θεολόγοι θέλουν να μιλούν για ένα αστάπλωτο, αντιασκητικό, άλογο και άμυθο χριστιανισμό. Μιλούν για τη μετανεωτερική θεολογία, για τη θεολογία του έθνους, της χαράς και της απελευθερώσεως. Ο τάφος του Χριστού καθίσταται ζωοπάροχος. Με το θάνατο του νίκησε τον θάνατο. Έδωσε αφοβία θανάτου καταπληκτική, ζωή στους κεκτημένους, μας εισήγαγε στην ατελεύθερη ζωή. Αξίζει να ξαναμελετήσουμε το Θείο και Ιερό Ευαγγέλιο. Ο Χριστός μας στο κήρυγμά του μακαρίζει και ευλογεί τους πενθούντες, τους έσχατους, τους αδικημένους, τους κατηγορημένους, τους εξορισμένους, τους εγκρατείς, τους αγωνιστές, τους μετανοούντες αμαρτωλούς. Μέσα στον πολύ κόσμο ξαφνικά πηγάζει μια μεγάλη χαρά και ειρήνη, ευχαριστία, δοξολογία και ευγνωμοσύνη. Το γεννηθήτω το θέλημά σου της Κυριακής προσευχής ακούγεται με νόημα, με χαρότητα, με αντοχή. Τα δάκρυα της λύπης γίνονται χαράς. Η λύπη γίνεται χαρμολύπη, η χαρμολύπη κατάνοιξη, η κατάνοιξη λυκασμός και λύτρωση, η λύτρωση πρόγευση ουράνιας κρυφής. Από το σκοτάδι εισέρχεσαι σαν άπλετο φως. Όλα αυτά, μέσα από αυτά, που θεωρούσες τιμωρία Θεού, απουσία Θεού, φυγή του Θεού. Ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Δεν μπορεί να είναι ακόμα. Δεν μπορεί να κρυφτεί. Μπορεί η ομιλία του να είναι σιωπηλή. Συνήθως μιλά χαμηλόφωνα και χρειάζεται μεγάλη εσωτερική και εξωτερική ησυχία για να ακουστεί η γλυκία φωνή του. Μη θυμώνουμε με τον Θεό αγαπητοί μου, που δεν είναι έτσι όπως τον θέλουμε. Ας θυμώσουμε με τον εαυτό μας κάποτε, που δυστυχώς παραμένει ανταπίνοντος και αμεταμόρφωτος. Μόνο έτσι θα ησυχάσουμε κάπως, αν φτάσουμε στην υψοποιό και χαροποιό ταπείνωση. Δεν μπορώ να πω καθόλου ότι αυτό είναι εύκολο, να ταπεινώνεται συνεχώς ο άνθρωπος, να προσεύχεται δίχως να νομίζει ότι εισακούεται και να μην του δείχνει ο Θεός ούτε ένα σημάδι της παρουσίας του. Είναι μερικές φορές που μέσα στην τραγικότητα των γεγονότων ο άνθρωπος αισθάνεται πολύ μόνος και τον Θεό απομακρυσμένο σε έναν άγνωστο και μακρινό. Τις ιδιότητες του Θεού ασφαλώς δεν θα τις προσδιορίσουμε εμείς. Αδυνατούμε να του πούμε πώς θα φερθεί, πότε θα επέμβει, τι ακριβώς θα πράξει. Το μόνο που μπορούμε να πράξουμε εμείς στην μικρή ενότητα της μεγαλοσύνης του είναι να σκύψουμε αποδεχόμενοι το θέλημά του και να προσευχηθούμε ταπεινά, απαλλασσόμενοι από μύριες κριτικές έγκλες. Αυτό αρέσει πολύ στον Θεό και σίγουρα θα μας παρηγορήσει ουσιαστικά. Είναι πολύ σπουδαίο όλα αυτά κανείς να τα βιώσει παρά να τα διαβάσει σε βιβλία ή να τα ακούσει. Το βίωμα έχει μεγάλη δύναμη. Μερικές φορές είναι προτιμότερη σιωπή. Να αφήσουμε να μιλήσει καλύτερο ο Θεός. Σίγουρα κάποτε θα μιλήσει. Την ώρα του μεγάλου πόνου ας ακούσουμε και το πονεμένο κάτι να μας πει.
Μη μένουμε συνεχώς σε ατέλειωτες συμβουλές που μερικές φορές δεν τις βιώνουμε οι ίδιοι και γι' αυτό δεν αγγίζουν κιόλου και τις καρδιές των άλλων. Ας γίνουμε πιο ανεκτικοί στη δυσκολία του άλλου να αποδεχτεί έναν Θεό που δεν φαίνεται να τον ακούει και να του συμπαρίσταται αμέσως. Είναι μεγάλη υπόθεση που φανερώνει βαθιά πνευματικότητα η δίχως παράπονα και κλίνες αποδοχή του τραγικού στη ζωή μας. Να ξέρετε πόσο πολύ μας αγαπάει τότε ο Θεός και πόσες πανηγωριές θα μας δώσει για αυτή την αληθινή μας ταπείνωση. Ο Θεός είναι αυτός που είναι και όχι αυτός που θέλουμε να τον περιορίσουμε για να τον καταλαβαίνουμε και να έχουμε συμμαχία μαζί του και να περνάμε καλά. Η εκλογή και ζωή του Θεού είναι ένα ανώσιο πείραμα, μια αναθεμένη εντύπωση και εκτίμηση του Θεού που δεν τρώνε. Γινόμαστε τότε ένα με τους ειδωλολάτρες που θεωρούσαν τη σταύρωση του Χριστού μορία και με τους Εβραίους που την είχαν για μεγάλο σκάνδαλο. Ένας Θεός απαθής, αναμάρτητος, τέλειος, να θέλει εκούσια να πονέσει, να σταυρωθεί, να πεθάνει για εμάς τους εμπαθείς, τους αμαρτωλούς, τους ατελείς. Ακατανόητη η θυσία τους στους ορθολογιστές. Θανατώνεται για να αναστηθεί και να αναλυθεί. Το σχέδιο του Θεού είναι άγνωστο, είναι πάντοτε σωτηριώδης για τον άνθρωπο. Ο Θεός τα έκανε όλα καλά και το πλάσμα του τάση κείμενε και τα πρόμεσα. Φαίνεται ο διάβολος με τις περίκαιχνες πανουργίες του να κυριεύει και να κυριεύσει του κόσμου. Ως ο Θεός να μεριμνά, να κουράστηκε και να σιωπά. Επικρατούν, όπως είπαμε, οι ανέντιμοι, οι ακάθαρτοι, οι πονηροί και οι ψευδόμενοι. Οι άνθρωποι του Θεού είναι μειοψηφία και πάλι κλεβάζονται, ειρωνεύονται, περιθωριοποιούνται. Γιατί επιτρέπει όλα αυτά ο δίκαιος και αγαθός Θεός? Αυτοί οι λίγοι άνθρωποι του Θεού όμως είναι μια δυνατή μαγιά για το παγιατεμένο κόσμο. Είναι ένας κρυφός δυναμίτης. Πρεσβεύουν για τον κόσμο, προστατεύουν τον κόσμο, ανυψώνουν τον κόσμο, δεν τον αφήνουν να κατρακτήσει εντελώς. Προσεύχονται πιο πολύ για τους άλλους, χαίρονται πιο πολύ να δίνουν παρά να παίρνουν. Δεν φοβούνται τον θάνατο, δεν δηλιάζουν στην ασθένεια, δεν τους καταβάλει η κατηγορία. Ακούνε με το ίδιο αυτή και τον έμπνο με τη συκοφαντία. Είναι εικόνες πραότητος, Χριστοφόρου, φωτοδότες. Είναι η παρουσία του Θεού στον κόσμο. Γνωρίζει με αλήθεια τέτοιες ιερές μορφές στο Άγιο Νόμος. Αρκεί μόνο αυτή η παρουσία του Θεού στον κόσμο που δίνει ειρήνη, καλή ανάπτυξη, παραμυθία, αναψυχή και ανάπτυξη. Τότε, αδελφοί μου αγαπητοί, πάβουν οι ιδέες, οι σκέψεις, τα κοσμικά σχήματα, οι πολλές ερωτήσεις. Πικραινόμαστε και τα βάζουμε με τον Θεό, γιατί δεν καταλαβαίνουμε το περιεχόμενο των κινήσεών του. Πίσω από κάθε σύννεφο κρύβεται ένας ήλιος. Μέσα στον πόνο ο άνθρωπος αν θέλει προσγειώνεται, ισορροπεί, ταπεινώνεται, γαληνεύει. Μπορεί να βρει τον Θεό, να αισθανθεί ζωηρά τη θερματουργή παρουσία του. Μέσα από τις ασήκωτες δοκιμασίες, τις βαριές θλίψεις, τα άφωτα διέξοδα, τα έκτακτα πένθη, ετοιμάζεται το δώσο να βάψεις. Αυτά δεν τα λέμε ψευτοπαρηγορώντας, αλλά καταθέτοντας την εμπειρία της αλήθειας της Εκκλησίας μας. Η Εκκλησία μας δεν προσφέρει ψευδαισθήσεις, αναλήθειες, παρηγοριές τεχνητές προσωρινής ανακούφισης, αλλά ουσιαστική χάρη και ελευθερότρια χαρά. Στην Ανάσταση εορτάσουμε τη θανάτωση του θανάτου. Ο Σταυρός έγινε τρόπιο νίκης. Οι σταυροφόροι χριστιανοί γίνονται νικηφόροι χριστοφόροι. Η Ανάσταση μας οδηγεί στην αιώνια ζωή, όπου δεν υπάρχει δάκρυ, λύπη και στεναγμός, αλλά ζωή ατελεύθερη με την παρουσία του Θεού σε όλη τη μακάρια λαμπρότητα και ολόφωτη δόξα της. Ο Σταυροαναστηθής Χριστός χαρίζει δύναμη και υπομονή στους πονημένους. Δίνει ελπίδα και παραμυθία και δεν αφήνει κανένα να περπιστεί. Εύχεστε σεβεσμότατε
πως το πρόσωπο του Χριστού να μας σκεπάζει, να μας προστατεύει, να μας ευλογεί και να μας εμπνέει. Καλούμεθα να μαθητεύσουμε στη λογική του Σταυρού, της κενώσεως, της θυσίας, της ταπεινοφροσύνης, της συμμορφικότητας και της αδελφοσύνης. Άλλη η λογική της Εκκλησίας. Προτιμάται και ευλογείται ο σταυρωμένος. Μακαρίζεται ο τελευταίος, αυτός που πιστεύει δίχως να βλέπει σημεία. Αξίζει να ψάξουμε καλά μέσα μας και να γνωρίσουμε τον άγνωστο εαυτό μας και τον άγνωστο πραγματικό Θεό μας, ώστε να συσταυρωθούμε και να συναναστηθούμε με Αυτόν. Αυτό είναι και το βαθύτερο μήνυμα της εορτής της Ορθοδοξίας που εορτάζουμε. Αμήν.